Και εγώ να σα πω σε ένα πρωτοσέλιδο το οποίο μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Κυρίες και κύριοι, προσέξτε παρακαλώ πάρα πολύ. Το πρωτοσέλιδο από τη Star News. Για να το δούμε το πρωτοσέλιδο. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το πρωτοσέλιδο. Αρνείται τη κατηγορία παρουσιαστή του Ε. Ο Μένιος μου έγραψε 200.000 ευρώ. Η Τζούλια μήνυσε του Φουρτιώτη. Αύριο η δίκη. Αύριο το πρωί θα έχουμε το δικαστήριο. Άρχισαν τα όργανα. Δεν ξέρω αν άρχισαν τα όργανα, να σου πω κάτι. Νομίζω ότι υπάρχει μια υπερβολή εδώ. Η πλευρά τη Τζούλια. Ναι. Ναι. Ξέρετε ότι εγώ δεν έχω και τη μεγαλύτερη συμπάθεια για το Μένιο. Έτσι δεν το συμπάθω και ιδιαίτερα. Αλλά όμως δεν μπορώ τώρα αυτή τη στιγμή να πω ότι ξέρεις κάτι, μπήκε σε ένα σπίτι μέσα, έκλεψε 200 ευρώ. Επειδή 200.000 ευρώ, ναι, 200.000 ευρώ και την κοπάνισε και έφυγε. Να πούμε ότι αυτοί οι δύο άνθρωποι συνεργαζόντουσαν κάποτε, μέχρι το 2010 τουλάχιστον συνεργαζόντουσαν, κάνανε δουλειά μαζί. Δεν πιστεύω ότι θα έχει κάνει. Μάλιστα λέει ότι είχε απενεργοποιήσει το σύστημα καταγραφής και παρακολούθησης και έτσι δεν καταγράφηκαν οι κινήσεις του. Είναι ακραία. Είναι μια δήλωση που βολεύει την Τζούλια Αλεξανδράτου. Ναι, ναι. Βολεύει την Τζούλια Αλεξανδράτου. Αλλά αυτή τη στιγμή τι ζητάει η Τζούλια? Ζητάει να γατζωθεί από όπου βρει. Δυστυχώς δεν μπορώ να δεχτώ τα λεγόμενά της. Και δεν είναι και στοιχεία, ας το πούμε, κραυγαλαία. Δηλαδή δεν μπορώ να τα αποδείξει αυτός. Λέω, εγώ μπήκε στην κάμερα και από το σπίτι. Και πού είναι η εικόνα από ότι. Λέει, αν δεν γράφανε οι κάμερε. Όχι, εγώ άλλα θέλω να ρωτήσω. Τα 200 χιλιάρικα πού τα βρήκε? καλά τώρα. Όχι, ένα λεπτό. Μην είσαι έναν άνθρωπο και λες 200 χιλιάρικα που έκλεψε. Το λες κλέφτη. Ωραία λοιπόν. Τα 200 χιλιάρικα που τα βρήκε. Ήταν, είχε δουλίτσα. Τι δουλειά είχε 200 χιλιάρικα? Τώρα δεν μπορώ να σου πω, είχε. Τι δουλειά είχε 200 χιλιάρικα να βγάλει? Μόνο από τις πωλήσεις από το CD είχε, που είχε και στην Ελλάδα. Έλα μόλι που είχε 200 χιλιάρικα να πωλήσει το CD. 70 χιλιάρικα λένε ότι πήρε. Πόσα, 70. 70, ναι. Έκανε και εξτραδάκια. Μα με προκαλείς και δεν μπορώ και απόγευμα τώρα. Δεν μπορώ να μιλήσω. Από πού βρήκε λεφτά? Συγγνώμη, εδώ θέλω να πω, θα επέμβει ο οικονομικός εισαγγελέας. Θα πάει εκεί να δει, ας πούμε, 200.000. Αποδείξε, έχεις, κυρία μου, τα λεφτά πώς θα πήρες. Κατά πάσα πιθανότητα θα δοθεί ο Φουρτιώτης, απλά. Με τι θα δοθεί? Εγώ θέλω να μάθω τα 200.000 αποδείξει. Υπάρχουν ΦΠΑ, κόβει, γιώπηκε. Τα έχει γράψει η κάμερα, έτσι, ναι. Λοιπόν, όχι, εγώ θέλω να σίγουρα μάθω. Σίγουρα για να τον κατηγορεί, αυτό το πράγμα θα έχει και. Με τι να κατηγορεί, βρε, είναι τόσο. Εγώ πιστεύω ότι είναι. Ότι δεν είναι τόσο χαζή πια. Δεν στο καρία είναι, άκου που σου μιλάω. Εγώ τη βλέπω τη δουλειά. Πάντως, εγώ θα ήθελα να μάθω. Κοίταξε, για να έχει 200 χιλιάρικα εκεί και να τα πήρανε, φαντάζομαι ότι είχε δεξιά-αριστερά και τα φάγε. Έτσι. Εγώ λοιπόν θέλω να μάθω. Είναι λεπτό. Τα 200 χιλιάρικα αυτά πώς ήταν στα χέρια τη. Γιατί εγώ δεν είδα ούτε ένα Skype ούτε τίποτα. Ένα CD έβγαλε μόνο. Το οποίο πληρώθηκε 70 χιλιάρικα. Έτσι λένε. Έτσι είπαν τα χαρτιά. Τα χαρτιά λένε 70.000 ευρώ. Ναι, αλλά έκανε εμφανίσεις τώρα αριστερά-δεξιά. Τι ζωή εμφάνιση να κάνει που θα βγάλει 230 χιλιάρικα. Όχι, να μην μου πεις, εσύ επικίνδυνη. Τέτοια ώρα δεν κάνει. Το βράδυ του Σαββάτου. Το βράδυ του Σαββάτου θα ξαναθέσω το θέμα γιατί θα έχουμε πάλι και την απόφαση. Σαμπάνια, ξέρω εγώ. Τι έκανε. Δεν ξέρω. Πάντως το θέμα είναι ότι εγώ απαιτώ εξηγήσεις. Δύσκολο θέμα είναι αυτό. Ναι, για πες. Έβγαλε κι άλλο. Α, ναι, βρε. Το άλλο ήταν 30 χιλιάρικα. Α, είχε βγάλει κι άλλο. Ναι, δεν τα ξέρεις. Άντε, 100. Τα άλλα 100 που είναι. Ωραία, εγώ θέλω, όχι, εγώ θέλω παραστατικά. 200 χιλιάρικα, να δούμε ποιος τα έδωσε, πού τα έδωσε κτλ. Είναι δουλειά του δικαστηρίου, προφανώς, Θεοδωρή. Δεν ξέρω, η Τζούλια έχει... κοίταξε, η Τζούλια λέει κλέφτη έναν άνθρωπο. Εντάξει, ναι. Δεν με ενδιαφέρει αν είναι ο Μένιος ή όχι. Ναι. Αλλά εγώ θέλω να μου πει η Τζούλια, εντάξει, κλέφτης ο Μένιος. Να το δεχτώ. Τα 200 χιλιάρικα πού τα βρήκες? Κάτσε, ντε. Πάντως έχει, γενικά έχει... Πόθεν έσχεις, λέγεται αυτό. Ξέρεις τι, ο Μένιος Φουρτιώτης είναι αρκετά μπλεγμένος και ξέρουμε και από άλλες δικαστικές αποφάσεις ότι έχει κάποιες ποινές. Άκουσε με. Μπορεί να είναι οτιδήποτε. Ναι. Μπορεί να λέμε ό,τι θέλουμε να πούμε. Mm-hmm. Κλέφτη δεν μπορεί να τον πεις. Ναι, αν δεν έχεις απόδειξη. Όχι, δεν μπορεί να πεις. Δεν μπορείς να πεις κλέφτη. Αυτό εντάξει, δεν μπορεί να το πεις κλέφτη. Γιατί εδώ έχει βγει ένα πρωτοσέλιδο, το συζητάμε τώρα, αλλά εγώ δεν μπορώ να το πω κλέφτη. Ναι. Λέει ο Μένιος μου έπρεπε 200.000 ευρώ. Μένει αυτό. Αυτό είναι κακό που έχει γίνει. Έχεις δίκιο. Βγάλετε παρακαλώ πάρα πολύ το πρωτοσέλιδο, γιατί τώρα που το συνειδητοποιώ είναι κακό αυτό. Mm-hmm. Έτσι. Γιατί μετά το ρεπορτάζ μέσα λέει ότι το κατηγορεί και τα λοιπά, ότι αρνείται ο άνθρωπος και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Όμως, στο πρωτοσέλιδο αυτό το συγκεκριμένο, εγώ βρίσκω άλλο πράγμα, άλλο έγκλημα, άλλο έγκλημα. Τι έγκλημα βρίσκεις? Το έγκλημα το που βρήκε 200 χιλιάρικα. Η Τζούλια, αυτό. Εγώ θέλω απάντηση σε αυτό το κομμάτι.
Πάντως, και, συγγνώμη, και επειδή το βάλει η εφημερίδα Star Press, θα ήθελα από την εφημερίδα, μια και μιλάει μαζί της, να κάνει ρεπορτάζ. Να μας εξηγήσει η κυρία Τζούλια Αλεξανδράτου πώς βρήκε τα 200 χιλιάρικα. Γιατί εγώ δεν θυμάμαι ποτέ να δούλεψε. Θα πέρα κάνει... από ένα DVD που έβγαλε. Θα κάνει ο Μένιος, δεν κάνει αστυνομικό ρεπορτάζ έτσι κι αλλιώς. Θα το ψάξει και θα το βγάλει στην ναι, εκπομπή. Θα το βγάλει ο ίδιος. Α, μπράβο, ναι. Εξπέρσε αυτά. Α, μπράβο, έχεις δίκιο. Οπότε ας απαντήσει ο Μένιος με τη δικιά. Αλλά δεν μπορεί να το κάνει τώρα ο ίδιος. Θα πρέπει να το κάνει επίτηδες. Όχι, νομίζω και λόγω δικαστηρίου. Λόγω δικαστηρίου δεν μπορεί να το κάνει. Όχι, ναι, δεν μπορεί να το κάνει. Δεν μπορεί να το κάνει. Ας το κάνει κάποιος άλλος λοιπόν. Αλλά εγώ θέλω να μάθω 200 χιλιάρικα πώς θα βρήκε.